ίδια πώς θα εκπροσωπώ από την ίδια πηγή. Για το μουσικό σου αυτή ελληνικό. Ξανά στη φόρα προϊόν το σκοτεινό καιρό. Μας και μείνει κάτι αληθινό στον έργο των νέων γενιών. Τι κι αν έχει αλλάξει ομάδα, δικός τετράδα δεν σημαίνει πως σταμάτησα. Είναι απλά μια προπαγάνδα. Ήμουν πάντα στον κρατήρα να σκερίζω με τα αληθινό. Και παραμένω ακόμα φλόγα πάνω στο μικρόφωνο. Και τι έγινε που χωριστήκαν οι δρόμοι, το κρατάμε ακόμη σαν κρού. Λέω ψέματα μήπως δεν στο αλλιώς γιατί είσαι τρίτος. Ουσιαστικά δεν έχει αλλάξει κάποια ακόμη στην καρδιά χτυπάει ο ίδιος τύπος. Ναι, η εξέλιξή μας έβαλε χώρια. Μα ακόμη σου κουνάω τα πόδια σκίτσο χωρίς λόγια. Ακόμη ορδομηγόνη καγκώνει υψώνει σώμα. Με πίτσι το παρί με σιόπλα θα σε δείξω στόπα. Παθώς αναλλαγή κραχτή είμαι ακόμα εδώ στο χάρτη. Για σ' αυτά που λένε πως το αλφαγάμα ήταν μια πάτη. Μην κρυβόμαστε πίσω από το δάχτυλό μας κόσμε. Ως τώρα ζήσω ο διπρόσωπος και πες μου να κρυβόμαστε. Μια σκοτεινή πλευρά ξανά τόσα χρόνια μετά. Τι να λέει αν χαθήκαμε χτυπάμε ξανά. Και τι να λέει αν το αλφαγάμα είναι παρελθόν. Εμείς κοιτάμε το παρόν σοβαρά και πάμε μπροστά. Για αυτούς που νομίζουν πως ο χρόνος μας προσπέρασε, σας φέρνω νέο σχήμα για να μάθετε να σέβεστε. Γιατί κι αν έχω λείψει και δεν με πορεύεστε, εγώ αυτός που κάτι χρόνια το έναυσμα σας σέβομαι. Και τι να λέει ρε μάγκα σπάσαμε ακόμα εδώ τα σπάμε. Κι ό,τι πως και εσύ δώσαμε να ξέρεις τι κρατάμε. Η αλήθεια είναι μία στον πυρήνα υπάρχω ζωντανός. Τι να λέει αν αμφιβάλλεις εγώ είμαι σίγουρος. Και τι που δεν είμαστε άγνωστοι γνωστοί, ακόμα είμαστε οι άγνωστοι γνώριμοι απειλητοί. Και τι